Από τα αριστερά είναι ο Σαράντης, ο οποίος κάνει μια μπροστινή παλιά, η οποία αποκρούεται όμως από το Φάκα και διεκδικείται από δύο παίκτες. Τελικά ο Φάκας είναι και πάλι ο νικητής και κάνει μια μπροστινή παλιά για το Φορτουνίδη. Ο Φορτουνίδης αφήνει την μπάλα να περάσει μέσα από τα πόδια του και είναι ο Κολιλέκας, ο οποίος τη γυρίζει πίσω προς τον Κικίδη. Πολύ ωραία μπροστινή παλιά και βγαίνει ο Φάκας μόνος του. Βγαίνει ο Φάκας μόνος του, είναι ευκαιρία καλή αυτή και είναι το 1-0. 1-0 από το Φάκα μετά την πολύ ωραία του Κικίδη παλιά. Οι παίκτες του Εθνικού Κλειδίου βγήκαν για offside, δεν κατάφεραν όμως να πετύχουν το στόχο τους και έτσι ο Φάκας, ο οποίος βγήκε δεξιά μόνος του με ένα πολύ ωραίο, δυνατό και πλασαριστό σουτ, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Εθνικού Κλειδίου και έτσι στο 16ο λεπτό ανοίγει το σκορ στο γήπεδο του Αγροτικού Αστέρα. Η τοπική ομάδα προηγείται με 1-0. Στη σέντρα οι παίκτες του Εθνικού Κλειδίου. Ο Κουνόπουλος μεταβίβασε στον Σαράντη, αυτός γύρισε την μπάλα πιο πίσω στον Παλίτα, αυτός πιο δεξιά. Εκεί γίνονται ψημαχίες. Ο Ελευθεριάδης διεκδικεί την μπάλα και την κερδίζει τελικά. Αδρανεί όμως και γίνεται μια κόντρα η οποία τελικά στέλνει την μπάλα πλάγιο out για την ομάδα του Εθνικού Κλειδίου. Από τους σημερινούς παίκτες του Αγροτικού Αστέρα, οι περισσότεροι είναι πολύ μικρή σε ηλικία και ένας από αυτούς, από τους ποδοσφαιριστές δηλαδή του Αγροτικού Αστέρα, ο Κολιλέκας, επανήλθε πάλι στην ομάδα μετά από απουσία αρκετών ετών, για τα οποία χρόνια είναι γνωστό ότι αγωνιζόταν σε διάφορες άλλες ομάδες αεραστεχνικών κατηγοριών της περιοχής. Και βέβαια η διοίκηση του Αγροτικού Αστέρα ευχαριστεί πάρα πολύ τον Κολιλέκα, ο οποίος δεν αρνήθηκε να προσφέρει την βοήθειά του και τις υπηρεσίες του στην περίοδο αυτή, στην οποία γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια γενικά από την ομάδα του Αγροτικού Αστέρα για να πάει καλά η ομάδα. Η μπάλα την έχει τώρα ο Κουνόπουλος Αντώνης και γίνεται μια προβολή, την οποία ο κύριος Καραμπατζιάκης χαρακτηρίζει σαν φάουλ του Κικίδη υπέρ του Εθνικού Κλειδίου. Ο Κουνόπουλος θα το μεταβιβάσει, μάλλον θα το εκτελέσει αφού πρόκειται για φάουλ. Προωθούνται οι ποδοσφαιριστές και των δύο ομάδων και ο Κουνόπουλος το εκτελεί, όχι πολύ καλά χτυπημένο. Η μπάλα καταλήγει out. Το out εκτελεί ο ίδιος ο τερματοφύλακας, ο Γιώτας, και μεταβιβάζει στον αρχηγό της ομάδος, τον Γιάννη το Φάκα, ο οποίος μαζί με τον Κολιλέκα είναι οι δύο μονάχα μεγάλοι παίκτες που παίζουν σε ηλικία, μεγάλοι παίκτες που παίζουν τη στιγμή αυτή στην ομάδα του Αγροτικού Αστέρα. Μια πολύ ωραία ενέργεια του Σαράντη, ο οποίος μεταβιβάζει και δεξιά, και ένα πολύ άτσαλο σου του Κουνόπουλου, ο οποίος δυστυχώς κατέστρεψε την ωραία ενέργεια του Σαράντη και την μεταβίβαση του αρχηγού του Μπαλίτα, του Αργύρη. Το σουτ που έπιασε ο Κουνόπουλος ο Αντώνης ήταν πολύ άστοχο, δεν βρήκε την μπάλα όπως ήθελε, ίσως φταίει και λίγο αέρας. Ο Φάκας τώρα με το αριστερό κάνει μια μπροστινή παλιά, την οποία παίρνει ένα φετινό απόκτημα, το οποίο φυσικά είναι πολύ δύσκολο να κοντρολάρει την μπάλα εκεί που πήγε, και καταλήγει πλάγιο για τον Εθνικό. Η μπάλα τώρα την ελέγχει ο Καρακόλης, ο οποίος πάνε ξεφύγει και είναι το πλάγιο out υπέρ του Αγροτικού Αστέρα, αφού ο Σαράντης έδειξε την μπάλα πλάγιο out. Ο Φορτουνίδης κάνει μια ωραία ενέργεια, ο Διαρές πολύ ωραία μεταβάζει, αλλά δυστυχώς όχι στο ακριβές σημείο που θα έπρεπε, γι' αυτό και η μπάλα καταλήγει πλάγιο. Αρκετοί φίλαθλοι σήμερα στο γήπεδο του Αγροτικού Αστέρα, ίσως όχι όσοι θα έπρεπε για έναν τόσο ωραίο αγώνα, αλλά αρκετοί. Εδώ μάχεται ο Ιβεκιαρίδης, ο οποίος με το γνωστό του πείσμα διώχνει την μπάλα. Ο Διαρές διεκδικεί, μεταβιβάζει και αυτός με πείσμα στο Φορτουνίδη, ο οποίος ελίσσεται από τη δεξιά και κάνει μια ωραία μπαλιά μπροστά. Δυστυχώς για την ομάδα του Αγροτικού Αστέρα όμως ο επόπτης, ο κύριος Παντόπουλος, συλλαμβάνει τον Κολιλέκα σε θέση offside. Το offside μεταβιβάζεται, διεκδικείται η μπάλα. Την μπάλα τώρα την έχει ο Διαρές. Ο Διαρές μεταβιβάζει τον Ελευθεριάδη. Ναι, προωθεί το Ελευθεριάδης, πλασάρει και αποκρούει με τα πόδια. Αποκρούει με τα πόδια ο Βαρσάμις Στέφανος. Ήταν μια ωραία ενέργεια του Ελευθεριάδη, ο οποίος αποφελήθηκε και από μια γκέλα που έκανε ο αντίπαλος αμυντικός του Εθνικού Κλειδίου. Πλάσαρε, απόκρουσε όμως με το πόδι, όπως είπαμε, ο Βαρσάμις ο Στέφανος, ο τερματοφύλακας του Εθνικού Κλειδίου,
και η μπάλα κατέληξε κόρνερ. Να σημειώσουμε στο σημείο αυτό ότι οι δύο ομάδες διατηρούν ανέκαθεν πολύ φιλικές σχέσεις και έχουν δώσει και έναν άλλο φιλικό αγώνα πριν από λίγες μέρες στο γήπεδο του Κλειδίου, στον οποίο εδώ έγινε μια πολύ ωραία κεφαλιά του Βεκιαρίδη και εντυπωσιακά απέκρουσε σε κόρνερ ο τερματοφύλακας ο Βαρσάμις. Λέγαμε λοιπόν ότι οι δύο ομάδες συναντήθηκαν πριν από 10 περίπου μέρες σε έναν άλλο φιλικό αγώνα στο γήπεδο του Εθνικού Κλειδίου και αναδείχθηκαν ισόπαλες με 2-2. Είναι δηλαδή η δεύτερη φορά που συναντιούνται φέτος σε φιλική συνάντηση, δείγμα των άριστων σχέσεων που υπάρχουν ανάμεσα στους δύο συλλόγους. Δύο σύλλογοι οι οποίοι θα είναι αντιμέτωποι και στο πρωτάθλημα της πρώτης ερασιτεχνικής κατηγορίας που ξεκινάει στις 24 Σεπτεμβρίου. Μια κεφαλιά του Ελευθεριάδη εδώ και αποκρούει και πάλι πολύ ωραία ο Βαρσάμις, ο Στέφανος, ο τερματοφύλακας του Κλειδίου. Κάτι ζητάει ο Φάκας εκεί από τον κύριο Καραμπατζάκη, τίποτα. Ο Καρακόλιας αποκρούει με το κεφάλι. Offside δείχνει ο κύριος Παντόπουλος, ο επόπτης γραμμών, ο οποίος βλέπει την εστία του Εθνικού Κλειδίου. Το offside εκτελείται, μπροστινή μπαλιά, η μπάλα περνάει από τον Ανδρονικίδη, ο οποίος τελικά την ελέγχει και καταλήγει πλάγιο για τον Αγροτικό Αστέρα. Ο Φορτουνίδης εκεί κοντρολάρει με το κεφάλι, προσπαθεί να ξεφύγει, κάνει λάθος όμως και τελικά μετά από κόντρες την μπάλα έχει ο Φάκας, ο οποίος μεταβιβάζει στο Κεκίδη και η ομάδα του Αγροτικού Αστέρα ξεδιπλώνεται. Μια πολύ ωραία μπροστινή μπαλιά του Κεκίδη, αλλά δεν μπόρεσε να τη σταματήσει την μπάλα ο Λεπιδάς και καταλήγει πλάγιο out για την ομάδα του Εθνικού Κλειδίου. Το πλάγιο θα εκτελέσει ο Δούλιας, ο Μανώλης. Αλλαγή λέει ο κ. Παντόπουλος, ο κ. Καραμπατζάκης δεν λέει τίποτα. Τελικά πλάγιο υπέρ του Αγροτικού Αστέρα. Το πλάγιο ο Βεκιαρίδης, ο Λεπιδάς, περνάει μπάλα στα πόδια του, τελικά ελέγχεται από το νούμερο 9 του Εθνικού Κλειδίου, τον Καστανιώτη, το Βασιλάκη, και καταλήγει πλάγιο out τελικά μετά από κόντρες υπέρ της ομάδας του Κλειδίου. Εκτελείται, ο Κουνόπουλος ελέγχει, μεταβιβάζει, ο Σεράντης κοντρολάρει πολύ ωραία με το στήθος, κάνει λάθος όμως και ο Λεπιδάς και φάουλ εκεί πέρα, φάουλ το οποίο παραχωρεί ο Ελευθεριάδης ανατρέποντας έναν παίκτη του Εθνικού Κλειδίου, συγκεκριμένα τον Τέγο. Έχουν γίνει τώρα αρκετά απειλητικοί οι παίκτες του Εθνικού. Από αριστερά ο Σεράντης μεταβιβάζει την μπάλα, κόβει όμως ο πανταχού παρόν Βεκιαρίδης, ο οποίος κοντρολάρει την μπάλα, την ελέγχει και μεταβιβάζει στο χώρο του κέντρου. Είναι εκεί ο Σαράντης μαζί με τον Καστανιώτη που δεν προλαβαίνει όμως την μπάλα και καταλήγει out. Η μπαλιά, αλλαγή, λέει ο κύριος Καραμπατζάκης, και τώρα πλάγιο θα εκτελέσει με τη σειρά του Εθνικός Κλειδίου. Ο Κουνόπουλος τα εκτελεί, γίνονται εκεί πέρα ορισμένες διεκδικήσεις και τελικά ο κύριος Καραμπατζάκης δείχνει πλάγιο υπέρ του Αγροτικού Αστέρα. Να πούμε ότι και από τον Εθνικό Κλειδίου υπάρχει μια σοβαρή απουσία. Είναι ο Τσακίρης ο Βασίλης, ο οποίος παλαιότερα αγωνίστηκε και στον Αγροτικό Αστέρα Πλατέως. Ο Φάκας από αριστερά κάνει μια μακρινή παλιά με το αριστερό, κόβει όμως ο Καστανιώτης, ο Ανδρονικίδης εκεί, δεν είναι offside και μπροστινή παλιά του Παλίτα του Αργύρη, τελικά όμως τώρα υποδεικνύει offside τον Σαράντη, ο διαιτητής. Ο Φάκας θα το εκτελέσει με το αριστερό στο Βεκιαρίδη. Ο Βεκιαρίδης κοντρολάρει πολύ ωραία την μπάλα και τη μεταβάζει πιο δεξιά στον Κικίδη, ο οποίος αναπτύσσεται από δεξιά. Γυρίζει ξανά στο Βεκιαρίδη, εκεί γίνεται η κόντρα και φυσικά ευνοείται ο Εθνικός Κλειδίου. Ο Σαράντης κάνει κοφτή τρίμπλα, αλλά επεμβαίνει και πάλι ο Βεκιαρίδης, ο οποίος κάνει μια μπροστινή παλιά. Δεν είναι offside,
Βγαίνει ο Δερές, βγαίνει και ο τερματοφύλακας ο Βαρσάμιος, ο οποίος απομακρύνει με το πόδι. Την κεφαλιά κερδίζει και πάλι ο Βεκιαρίδης, ο αεκίνητος Βεκιαρίδης. Τρέχει αεκίνητος Βεκιαρίδης. Γίνεται μια μπροστινή παλιά την οποία ελέγχει ο Καρακόλης. Και είναι ο Κολέκας εκεί, ο οποίος προσπαθεί να κάνει τρίμπλα, αλλά ανατρέπεται βία από τον Μητσονικολή τον Κώστα. Και είναι το φάουλ φυσικά για την ομάδα του Αγροτικού Αστέρα. Φτάσαμε στο 27ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Ο Αγροτικός Αστέρας με το γκολ του Φάκα προηγείται με 1-0. Και στην επίθεση τώρα είναι η ομάδα του Εθνικού Κλειδίου με τον Ντέγο τον Γιώργο, ο οποίος μεταβιβάζει πολύ ωραία δεξιά στον Μητσονικολή, αλλά ο Μητσονικολής κάνει λάθος κοντρόλ. Εκεί γίνονται ορισμένες αψημαχίες. Ο Δερές αποφελείται, ίσως και λίγο με το χέρι, και μεταβιβάζει δεξιά στον Λεπιδά. Ο Λεπιδάς κάνει μεγάλο κοντρόλ και κόβεται, αλλά και ο Κεκίδης με τη σειρά του ανακόπτει. Και η μπάλα τώρα ελέγχεται από το νούμερο 5, το Ρακόπουλο το Μανώλη. Ο Ρακόπουλος μεταβιβάζει στον Δούλια το Μανώλη, ο οποίος όμως δεν κάνει καλό κοντρόλ και η μπάλα καταλήγει πλάγιο. Το πλάγιο θα εκτελέσει το φετινό απόκτημα, όπως λέγαμε, το Αγροτικό Αστέρα ο Λεπιδάς. Εκεί γίνεται μια ενέργεια από τους παίκτες του Αγροτικού Αστέρα. Διεκδικείται με το κεφάλι από τον Ελευθεριάδη, ο οποίος υποπίπτει σε φάουλ σε βάρος του αντίπαλου παίκτη, του Δούλια, του Μανώλη. Και το φάουλ ο κύριος Καραμπαζάκης, ο οποίος παρακολουθεί από κοντά όλες τις φάσεις, το δίνει αμέσως. Ο Δούλιας ο ίδιος εκτελεί με το αριστερό, δυνατά. Την κεφαλιά παίρνει τη δεύτερη κεφαλιά ο Κουνόπουλος. Τελικά σταμάτησε με το χέρι ο Κικίδης στην μπάλα και έχουμε φάουλ και πάλι υπέρ του Εθνικού Κλειδίου σε μια αρκετά ευνοϊκή θέση, αλλά κάπως μακριά και με αντίθετο άνεμο από την εστία του Αγροτικού Αστέρα. Ο Κουνόπουλος θα εκτελέσει το φάουλ αυτό, δυνατά χτυπημένο, αλλά άστοχο. Περίπου 4 με 5 μέτρα δεξιά από το κάθετο δοκάρι του Γιώτα, του τερματοφύλακα του Αγροτικού Αστέρα. Το παιχνίδι μπορούμε να πούμε ότι είναι μοιρασμένο και οι δύο ομάδες προσπαθούν να κερδίσουν τις εντυπώσεις και τον νευραλγικό χώρο του κέντρου και από εκεί με τους ταχύτατους εξτρέμου που έχουν να δημιουργήσουν επικίνδυνες καταστάσεις για την αντίπαλη εστία. Ο Αγροτικός Αστέρας έχει μια πολύ ελαφρύ πρωτοβουλία. Αποτέλεσμα της πρωτοβουλίας αυτής και τον γκολ που έχει πετύχει μέχρι στιγμής. Η μπάλα τώρα βρίσκεται στο χώρο του κέντρου. Μια προβολή του Ελευθεριάδη. Φάουλ, λέει ο κύριος Καραμπαζιάκης. Το φάουλ εκτελείται αμέσως από το Ρακόπουλο. Την έχει ο Μπαλίτας. Γίνονται εκεί πέρα ορισμένες αψημαχίες στο χώρο του κέντρου. Ένα φάουλ που κερδίζει ο Κουνόπουλος από τον Βεκιαρίδη. Ο Κουνόπουλος, ο οποίος φαίνεται να έχει χτυπήσει λιγάκι, ευτυχώς ελαφρά από ό,τι φαίνεται, και ο ίδιος θα εκτελέσει το φάουλ. Ο Κουνόπουλος το εκτελεί ψιλοκρεμαστά. Βγαίνει ο Γιώτας, ο οποίος μπλοκάρει την μπάλα παρά την προσπάθεια του Μπαλίτα να κερδίσει την μπάλα. Εκεί αλλάζει την μπάλα με τον Κεκίδη ο Γιώτας και θα δώσει το ελεύθερο. Δυνατά και με την βοήθεια του αέρα. Γκέλα κάνει εκεί ο αμυντικός και τελικά ο Δερές, επειδή φοβήθηκε να μην συγκρουστεί με τον αντίπαλο, προτίμησε να αφήσει την μπάλα, την οποία κέρδισε ο τερματοφύλακας Βαρσάμις. Πάρα τελικά κατέληξε από τον Δούλια πλάγιο out. Ο Κεκίδης θα το εκτελέσει. Τελικά ο Κουνόπουλος μεταβιβάζει στον Μπαλίτα. Ο Μπαλίτας μπροστινή μπαλιά, πολύ ωραία μπαλιά, αλλά το νούμερο 7 ο Μητσονικολής δεν προλαβαίνει την μπάλα. Ο Καρακόλας πολύ πιο γρήγορος προλαβαίνει και μεταβιβάζει